Γεια σας παιδιά, έχουμε πάλι στη μαγείσα εδώ, αυτή τη μαγείσα, αυτό εδώ αυτό ναι, θα σας δείξω και τι πήρα από το update, αυτά τα δύο τα έχουμε βάλει στη μάγισσα, από εδώ αυτά είναι παλιά, λοιπόν έχω πάρει ένα πάρα πολύ σπασμένο brain rot, θα σας δείξω τώρα, πήρα το Sahur που 47 million. Ωραία. Εδώ από εδώ ένας τέτοιος Pumpkin Spiderini 10 million. Ορίστε να το. Από εδώ ένα κακαζίτο 6,2. Ένα καροτίνι που είναι παλιό, που το κρατάω δεν ξέρω γιατί. Ναι, αυτό το job. Λοιπόν παιδιά, που πήγαμε στον πάνω όροφο, έχουμε πάρει ένα κεσαντί και ένα Pumpkin Spiderini. Ναι, και τα υπόλοιπα που είναι παλιά και νομίζω το έχω ξαναδείξει και τα έχω βάλει αυτό στο machine και τώρα θα σας δείξω, θα προσπαθήσω να κάνω avra farming. Λοιπόν, εδώ έχει το Nietera Bicicleteira, το Los Mobilis, έχει και το Pumpkin και εκείνα τα δύο που βγάζουν 100 million και το Butyrilo Skeleton, ναι. Ναι, λοιπόν τώρα θα κάνουμε avra farming, γύρισα, το πάτησα, βγήκε. Άκουσα κάτι μελός νομίζω. 1, 2, 3. Los Mobilis, άντε γεια. Los Mobilis, ωε. Άντε γεια. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο με ένα το Sahur 47 και με ένα Los Mobilis 22. Γεια σας.